Συγκλονίζει η Δέσποινα Στυλιανοπούλου. Δεν με βοηθάει κανείς. Είμαι εγκλωβισμένη μέσα σε ένα σπίτι, χωρίς να έρχεται ένας άνθρωπος. Όταν περνάνε τα χρόνια και πλησιάζει το τέλος, η πρώτη σκέψη στη νύχτα νομίζω είναι ο θάνατος. Η Δέσποινα Στυλιανοπούλου εκφράζει τον παράπονό της για τους ανθρώπους που δεν είναι δίπλα της και ξεσπά σε κλάματα στη συνέντευξή της. Η Δέσποινα Στυλιανοπούλου παραχώρησε μια συγκινητική συνέντευξη και μίλησε πως ζει σήμερα εντελώς απομονωμένη. Η αγαπημένη ηθοποιός τονίζει πως κανείς δεν την επισκέπτεται πια, ενώ φοβάται να πάει σε γυροκομείο. Είναι μια περίοδος μοναξιάς και εκτός από τη μοναξιά έχω και μια ταραχή σε όλο μου το κορμί. Έχω κάτι ανασφάλειες γιατί είμαι μόνη μου. Έχω χάσει όλους τους φίλους μου, αναφέρει η ίδια. Είχα κάποτε ένα αυτοκίνητο και το έδωσα, το χάρισα και τώρα έχω μετανιώσει. Θα μπορούσα να έβρισκα ένα παιδί να το οδηγεί και να με πηγαίνει όπου θέλω. Αυτή τη στιγμή το μόνο που με σώζει λίγο είναι που γράφω το δεύτερο βιβλίο. Δυστυχώς όμως ο κόσμος είναι ψεύτικος. Στον κόσμο αρέσει η κοροϊδία. Εδώ και καιρό έχω ειδοποιήσει την κοπέλα που γράφει και με βοηθάει και κάθε μέρα μου λέει «Έρχομαι αύριο και έρχομαι αύριο» και όλο ψέματα. Της τα υπαγορεύω και τα γράφει. Δεν είναι ότι αυτή τα βγάζει από το κεφάλι της και τα γράφει. Έχει εξαφανιστεί η γυναίκα αυτή. Με κοροϊδεύει εδώ και 10 μέρες. Θα έρθω το απόγευμα. Θα έρθω αύριο. Θα έρθω το πρωί. Θα έρθω το μεσημέρι. Κάνω υπομονή, αλλά όλη αυτή η κατάσταση με έχει εκνευρίσει. Είμαι μόνη. Έχω χάσει τους φίλους μου. Με παίρνουν ακόμη τηλέφωνο, αλλά δεν εμφανίζονται. Αλλά έχω κι εγώ ένα πρόβλημα τώρα που με στεναχωρεί πάρα πολύ και μου φέρνει μια ταραχή σε όλο μου το κορμί και μου έρχεται να φωνάξω δηλαδή, γιατί με κοροϊδεύουν. Όμως δεν μπορώ να ξεκινήσω να φωνάζω μέσα στο σπίτι μου. Τι να κάνω την τρελή, να αρχίσω να φωνάζω α και ου μέσα στο σπίτι? Προσπαθώ με κάθε τρόπο, με το διάβασμα, με το γράψιμο, με το σπίτι, να καλμάρω λιγάκι το νευρικό μου σύστημα. Με ενοχλεί το ότι έχω χάσει όλους τους φίλους μου. Έπειτα, για να πάω κάπου, πρέπει να τρέχω όλο εγώ. Δεν έρχεται ούτε ένας πια στο σπίτι μου. Κάποτε που έκανα τα πάρτι, ερχόντουσαν εδώ πέρα πάνω από 50-60 άτομα. Τρώγανε και πίνανε. 100 φαγητά έκανα. Τώρα έχω μείνει στο Μαρούσι μόνη. Είμαι εγκλωβισμένη μέσα σε ένα σπίτι, χωρίς να έρχεται κανένας να με δει. Πού να πάω σε γυροκομείο? Δεν μπορώ αυτό το πράγμα. Η Ρένα Κουμιώτη πήγε στο γυροκομείο και πέθανε. Είναι δύσκολη κατάσταση όταν δεν έχεις έναν σύντροφο, δηλαδή της ίδιας ηλικίας σχεδόν, ή μεγαλύτερος ή μικρότερος, να μπαίνει, ξέρω εγώ, ένα ανδρικό πόδι στο σπίτι. Ο ηθοποιός ζει όταν είναι πάνω στη σκηνή. Όλα αυτά τα 50 χρόνια που έχω υπηρετήσει στο ελληνικό θέατρο και κινηματογράφο, το ραδιόφωνο και όλα τα άλλα μου έδιναν ζωή. Θέλω να φύγω με αξιοπρέπεια. Είμαι μόνη. Κάθομαι στο σπίτι ώρες και διαβάζω τα περιοδικά. Βλέπω τα προγράμματα και λέω: Ρε Στυλιανοπούλου, τα είχες κάνει όλα αυτά εσύ? Σήμερα που είναι όλοι αυτοί? Πού είναι οι άνθρωποι, οι φίλοι σου? Πού είναι? Χαθήκανε. Το θάνατο νομίζω δεν το φοβάμαι μόνο εγώ. Το φοβάται όλος ο κόσμος. Αλλά όταν περνάνε τα χρόνια και πλησιάζει το τέλος, η πρώτη σκέψη στη νύχτα νομίζω είναι ο θάνατος. Εγώ αφήνω πίσω μου μόνο τις επιτυχίες του θεάτρου. Και για μένα αυτές οι επιτυχίες είναι η ζωή μου, τα παιδιά μου, οι φίλοι μου, οι συγγενείς μου και τα αδέλφια μου. Αυτό είναι ίσως το παράπονο μου. Τη Δέσποινα Στυλιανοπούλου δεν τη φώναξαν ποτέ στο Εθνικό Θέατρο, στην Επίδαυρο, να κάνει έστω ένα πέρασμα. Που έχω παίξει τόσους κλασικούς ρόλους. Η χαμογελαστή ηθοποιός που στις ελληνικές ταινίες είχε παντρευτεί το Σφουγγαρόπανο ως καθαρίστρια, είχε εξομολογηθεί πως είχε μετανιώσει που δεν απέκτησε παιδιά. Αγαπήθηκα πολύ, αλλά ήμουν άμυαλη. Θα έπρεπε αυτή τη στιγμή να έχω παιδιά και σύζυγο. Παρουσιάστηκαν κάποια τυχερά, αλλά έμεινα πιστή σε μία αγάπη. Δεν ήθελα δεύτερο γάμο. Τώρα είναι δύσκολο να είσαι μόνη. Έχω καταπληκτικά ανήψια που πλέον δεν με νοιάζει. Όλα αυτά είναι στις σκέψεις μας, αλλά είμαι γεμάτη από τη ζωή που έζησα. Ζω με τις αναμνήσεις μου και εύχομαι κάθε φορά να ζήσουν τόσες χαρές και άλλοι, νεότεροι συναδελφοί μου. Η Δέσποινα Στυλιανοπούλου έχει αναφερθεί αρκετές φορές στο παρελθόν για τη στενή φιλία που διατηρούσε με την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Η Αλίκη με φώναζε Ψιψίνα, έτσι της ήρθε μια μέρα πάνω στη σκηνή. Η Αλίκη με τον Δημήτρη δεν χώρισαν ποτέ. Η τελευταία στιγμή που την είδε ζωντανή ο Δημήτρης ήταν στο ιατρικό κέντρο. Ίσως όμως δεν άκουσε ο Δημήτρης αυτό που δυστυχώς άκουσα εγώ.
δηλαδή την τελευταία της λέξη. Μου είπε: «Ψιψίνα, θέλω να με πας στο θεολόγο». Στα αυτιά μου είχε ακόμα η κραυγή με τα τελευταία της λόγια στο γιατρό: «Θέλω να ζήσω». Ήμουν ακριβώς έξω από την πόρτα της όταν την άκουσα. Εκείνες τις στιγμές που περιμέναμε όλοι μήπως γίνει καλά, εγώ σκεφτόμουν πως θα έγραφα ολόκληρο βιβλίο με τη ζωή μου δίπλα της.